ξέρετε είμαι η Ελευθερία και σήμερα θα παίξουμε Dress to Impress. Από ό,τι βλέπουμε το θέμα θα αντιγράψουμε μάλλον αυτήν εδώ, αλλά δεν έχουμε την... Είναι η αδερφή του, δεν είναι μαγκρός, και εδώ θα βάλουμε μαλλί, θα βάλω αυτό. Ωραία, θα βάλουμε αυτή τη φάτσα. Ωραία, τι χρώμα είχε να βάλουμε? Θα τα βάλουμε ένα χρώμα. Θα τα βάλω έτσι. Και το θέμα είναι παιδικές ιστορίες. Βλέπουμε αυτές οι δύο, νομίζω θα βγουν του έτοιμου να γίνουν το ίδιο. Παιδιά, και τώρα πάμε να βάλουμε ρούχα. Θα βάλουμε αυτό. Και θα βάλουμε έτσι, θα το βάλουμε. Και για να πάμε. Θα βάλουμε αυτά τα παπούτσια. Κοπέλα, κανόνισε να με αντιγράψεις, Δεν πάμε για βαθύ, πάμε για παιδικές ιστορίες. Τι θα βάλουμε τώρα? Εγώ με πηθεί, παιδιά. Βάλουμε ομπρέλα. Όχι, θα βάλουμε τα γάτια. Ομπρέλα δεν χρειαζόμαστε.